Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον ένα και μοναδικό, προσωπικά δικό μου αγαπημένο, αλλά και πολύ μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού, είμαι σίγουρη, Πασχάλη Αρβανιτίδη. Κύριε Πασχάλη μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο αιώνιος έφηβος, ως γνωστόν. Ένας άνθρωπος με γεμάτη ενέργεια, νεότητα, ζωντάνια, που πολλοί δεν το έχουν. Και εσείς όμως παραμένετε ένας άνθρωπος γεμάτος ενέργεια. Γεμάτος. Κατά από ένα μικρό τύπο ανεβαίνα με τα σκαλιά και μου λέει: έλα, μωρέ, τώρα ανεβαίνω με τα σκαλιά. Εγώ λέω: δεν μπορώ προσωπικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχήν που δέχτηκατε να κάνετε τη συνέντευξη μαζί μας. Να είστε καλά. Καλώς ήρθατε στην πόλη μας. Ευχαριστώ, καλώς σας βρίσκω. Δεν είναι η πρώτη φορά. Πολλωστή. Πολλωστή. Εδώ τουλάχιστον σε αυτό το χώρο, σαν Times Square, πιο μπροστά, 3-4 παλαιότερα. Απόκριες συγκεκριμένα. Πέρσι ήμασταν απέναντι, στο Λιρόι. Φέτος πάλι εδώ είμαστε με την ανακαίνιση και το όνομα. Σας αρέσουν οι απόκριες στην πόλη μας? Καταρχήν οι απόκριες στην Κοζάνη είναι ιστορικές, θα έλεγα. Και από Ολύμπιαν θυμάμαι ερχόμασταν. Α, ερχόσταν και από Ολύμπιαν. Βέβαια. Κάνετε τέλεια πασά για την πρώτη ερώτηση. Κύριε Πασχάλη μου, ξεκινήσατε κοντά στο 1965, μπορεί και λίγο πιο πριν, με τα προηγούμενα συγκροτήματα, σωστά? Σωστά. Ναι. Έχετε καταφέρει να κάνετε τόσα πολλά πράγματα. Έχετε μείνει ανεξίτηλο στον χρόνο, στη μουσική, στις ποιότητές σας. Έχετε βρει το μυστικό για το ελιξίριο τελικά? Δεν υπάρχει μυστικό και ελιξίριο. Νομίζω ότι αυτό είναι ένας μύθος φυσικά. Αλλά το μυστικό ίσως βρίσκεται στην αγάπη που τρέφω για αυτό που κάνω. Δηλαδή τι? Να υπηρετώ τον κόσμο που αγαπάει τα τραγούδια μου. Αυτό μου δίνει πάρα πολύ ζωντάνια, μου δίνει υπευθυνότητα καταρχήν απέναντι σε αυτό το συγκεκριμένο, ας πούμε, που για μένα είναι ιδανικό. Επιτρέψτε μου να το πω ιδανικό, για μένα τουλάχιστον αυτό είναι. Και πραγματικά έτσι το κάνω με τόσο αγάπη, με τόσο κέφι, βλέποντας τον κόσμο να μου εκφράζει πολλές φορές τον θαυμασμό του και τα συναισθήματά του για τα τραγούδια μου κυρίως. Είναι αυτό ένα είδος που παίρνετε ενέργεια από τον κόσμο? Δηλαδή και εγώ με το που σας είδα, κύριε Πασχάλη μου, πραγματικά δηλαδή ο κόσμος σας αγαπάει. Και ενέργεια, και στο λέω και πάλι το τονίζω, ότι αισθάνομαι υποχρεωμένος γι' αυτό που εισπράττω από τον κόσμο. Δηλαδή ότι θα πρέπει να προσέχω τη φωνή μου, να είμαι σωστός, να κάνω μια συγκεκριμένη ζωή, ας πούμε έναν τρόπο ζωής, ώστε να είμαι συνεπής σε αυτό που θα πρέπει να δώσω στον κόσμο και πολλά άλλα, ας πούμε, που για να είστε εκεί. Με χαροποιούν που τα κάνω, δηλαδή τα κάνω με πολύ όρεξη αυτά. Και φαίνεται αυτό. Φαίνεται και πιστεύω ότι αν δεν σας χαροποιούσε, αν δεν σας γέμισε, προφανώς και δεν θα το κάνατε. Να σημειώσω, ποτέ δεν έκανα κάτι αγκαρία. Ποτέ δεν το θυμάμαι ποτέ αυτό. Κύριε Πασχάλη μου, όπως είπαμε και πιο πριν, ξεκινήσατε από τους Olympians, στη συνέχεια έρθει solo καριέρα, μετά έρθει Eurovision. Απίστευτη εμφάνιση και μία από τις πρώτες φορές που πήγε πολύ καλά η Ελλάδα στο Eurovision, 5η θέση. Είναι αλήθεια. Μας ξυπνήσατε δηλαδή σε εισαγωγικά, γιατί νομίζω ότι μέχρι τότε ο θεσμός του Eurovision δεν ήταν τόσο... Μια και το λες, να σημειώσω κάτι. Βεβαίως. Ότι μετά από τόσα χρόνια, δηλαδή από το 1977 που πήγαμε στο Eurovision, μέχρι τώρα που έχουμε 2019, πέρασαν πόσα, 42 χρόνια, πόσα είναι? Πέρασαν. Λοιπόν, το τραγούδι αυτό, το μάθημα Σολφέζ, νομίζω ότι είναι το πιο γνωστό τραγούδι της Eurovision στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι κράτησε τόσα χρόνια, τόση διαχρονικότητα. Δεν νομίζω να είχε άλλο τραγούδι που συμμετείχε στη Eurovision. Τολμώ να πω, ούτε καν το πρώτο βραβείο μας, το number one. Ήταν υπέροχο, καταπληκτικό και φοβερή και όλη η συμμετοχή μας εκεί. Ήταν αυτό το κομμάτι, το μάθημα Σολφέζ, πραγματικά ένα τυφώνας, θα πω, γιατί πραγματικά το πιστεύω ότι ξύπνησε τη χώρα μας σε σχέση με το θεσμό του Eurovision. Μέχρι πριν από αυτό, μάλλον μας περνούσε και λίγο πιο αδιάφορο. Επομένως, επίσης διάβασα, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, ότι έχετε συνεργαστεί και έχετε κάνει μια πολύ επιτυχημένη συναυλία στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Όντως, ναι. Έχετε κάνει μια πολύ. Ναι. Επίσης, ότι έχετε συνεργαστεί με την Συμφωνική Ορχήστρα του Δήμου Αθηναίων. Δηλαδή, σωστά. Είναι πράγματα τα οποία. Με αυτή την μεγάλη ορχήστρα, με τη Συμφωνική, συμμετείχε μαζί μου στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης και ήταν μια
ξεχωριστή και υπέροχη βραδιά. Αυτό, δηλαδή ποιες από όλες αυτές τις κορυφές σας έχει στιγματίσει, έχει μείνει στο μυαλό σας και ίσως έτσι ίσως και την νοσταλγείτε, είναι η Eurovision, είναι αυτός ο έντονος ρυθμός ζωής, είναι ο παλμός του κόσμου, τι σας έχει στιγματίσει και το σκέφτεστε το να απολύτε από την καριέρα σας? Κοίταξε να σου πω, για την Eurovision, μια και την αναφέρεις τόσο πολύ, θα πω ότι ήταν μια ξεχωριστή στιγμή για τον λόγο του ότι εκπροσωπούσαμε την Ελλάδα σε αυτό το διαγωνισμό που το βλέπουν εκατομμύρια τηλεθεατές. Υπήρχε πίεση. Σας πίεζαν ότι είναι η Ελλάδα, πρέπει να πάμε καλά, πρέπει να... Αυτό δεν χρειαζόταν να μας πιέσει κανείς. Το είχαμε σαν ευθύνη και σαν υπευθυνότητα όλοι μας που συμμετείχαμε, από τον Γιώργο τον Χατζηνάσιο, τη Σεβεντιλαϊκού που έγραψε τους στίχους, μέχρι όλους εμάς, που, δηλαδή τη Μαριάννα, την Μπέση, τον Ρόμπερτ, που δουλέψαμε για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Τι να αναπολύτε δηλαδή έτσι λίγο την Eurovision της στιγμής. Όταν λοιπόν βρεθήκαμε εκεί, στη στιγμή τη συγκεκριμένη της τελευταίας βραδιάς, της τελευταίας εμφάνισης, αισθάνθηκα αυτό, ας πούμε, το βάρος της ευθύνης αυτής, του να φέρουμε την Ελλάδα στην καλύτερη δυνατή θέση. Αυτό ήταν ιδιαίτερα συγκινητικό, γι' αυτό και το αναφέρω αυτή τη στιγμή που με ρωτάς για την καριέρα μου. Και το καταφέραμε. Πέρα από εκεί, ναι, καταφέραμε πολύ σημαντικό. Το είπαμε, μέχρι σήμερα είναι ίσως η καλύτερη εμφάνιση που έχει γίνει ποτέ από την Ελλάδα, από τις ελληνικές συμμετοχές. Ναι. Από εκεί και πέρα, όλες οι εμφανίσεις μου, θα έλεγα, όλα αυτά που κάνω, για μένα είναι σημαντικά. Δεν είναι ούτε ασήμαντα, ούτε πρόχειρα, ούτε έλα να τελειώνουμε. Ναι. Δίνετε και την ψυχή σας σε όλα. Ίσως ναι. Κύριε Πασχάλη μου, ποια δεκαετία μουσικά ήταν ή είναι η καλύτερη? Καταρχήν να πω ότι η δεκαετία, μια και με ρωτάς για δεκαετίες, η δεκαετία του 60 ήταν μια φοβερή δεκαετία από πλευράς ανάπτυξης, δημιουργίας, όρεξης, διάθεσης, μόδας. Όταν λέμε μόδα, εννοώ κάτι που οι νεότεροι δεν το έχετε ζήσει, γιατί μια παγκόσμια μόδα είναι φοβερό. Δηλαδή όλος ο κόσμος, κυριολεκτικά όλος ο κόσμος, ασχολούνταν με τη μουσική, με τη μόδα, με τις τέχνες και με τον κινηματογράφο. Και ήταν μια δεκαετία, όπως είπα και προηγουμένως, δημιουργίας, ανάπτυξης. Σε όλους τους τομείς. Ξεχωριστή δεκαετία. Και γι' αυτό πολλά πράγματα από τη δεκαετία του 60 μείνανε και μένουν και θα μένουν ανά τους αιώνες. Από εκεί και πέρα η δεκαετία του 70, το μισό της δεκαετίας του 70 ήταν και αυτό μια άλλη εξέλιξη και μια άλλη επανάσταση με το κίνημα των hippies, ας πούμε, και τα παιδιά των λουλουδιών. Την επανάσταση, την αντιπολεμική επανάσταση, θα έλεγα. Ναι. Γιατί μην ξεχνάτε ότι εκείνα τα χρόνια η Αμερική τουλάχιστον είχε τον πόλεμο του Βιετνάμ που ροκάνιζε κυριολεκτικά την νεολαία. Και πολλά ανά τον κόσμο υπήρχαν μεγάλες αναταραχές και όλα αυτά δημιουργήσαν μια ζωή, μια κοινωνία, παγκόσμια κοινωνία επανάστασης, αλλαγής τρόπου ζωής, θα έλεγα. Και σκέψης. Κύριε Πασχάλη μου, από πάντα ήξερε ο Πασχάλης Αρβανιτίδης ότι θα ασχοληθεί με την μουσική, με την στιχουργική, γιατί έχετε γράψει και πάρα πολύ ωραία τραγούδια και πολλά τα οποία έχουν μείνει και ανεξίτηλα στον χρόνο. Το πρώτο που μου έρχεται είναι ο Τρόπος. Ένα από τα πιο διαχρονικά κομμάτια. Και όχι το σχολείο. Ο Τρόπος πραγματικά δεν ξέρω. Δηλαδή μου έρχεται πάρα πολλά κομμάτια, δεν είναι το μοναδικό. Έχει δύο σκέλη ερώτηση. Ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας, έτσι ώστε ένα κομμάτι να γίνει επιτυχία, και αν ο Πασχάλης Αρβανιτίδης ήξερε από πάντα ότι θα ασχοληθεί με αυτό? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, το μυστικό της επιτυχίας δεν υπάρχει μυστικό. Είναι, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι ήταν μοιραίο αυτό που ακολούθησα και αυτό που κάνω και μέχρι σήμερα. Και ήταν μοιραίο γιατί
Όταν ήμουν 16-17 χρονών που ξεκίνησα με τα συγκροτήματα, δεν φανταζόμουν τίποτα. Ούτε οραματιζόμουν τίποτα. Το μόνο που με ενδιέφερε ήταν η αγάπη για τη μουσική που ένιωθα και οι φίλοι μου που μαζί με μένα νιώθανε το ίδιο πράγμα και φτιάξαμε το συγκρότημα, κάναμε το κέφι μας, την πλάκα μας, το ζούσαμε πάρα πολύ και δεν σκεφτόμασταν τίποτα περαιτέρω. Καλά, λέγαμε να γίνουμε Beatles, ναι, να γίνουμε, αλλά φυσικά δεν το πιστεύουμε γιατί ζούσαμε στην Ελλάδα, δεν ήμασταν. Και όμως για τα δεδομένα της Ελλάδας η επιτυχία ήταν μοναδική. Η επιτυχία ήρθε, γίναμε οι Beatles της Ελλάδος. Ακριβώς. Τη δεκαετία του 60, μόλις κυκλοφόρησε ο Τρόπος. Απίστευτο τραγούδι. Ο Τρόπος ήταν και παραμένει μέχρι σήμερα ένα επαναστατικό τραγούδι με την έννοια της ανατροπής της μουσικής που επικρατούσε μέχρι τότε, στα ελληνικά μουσικά πράγματα. Επειδή στίχη και μουσική γράψατε εσείς, αν διάβασα σωστά. Ναι, σωστά. Τι σας γέννησε, ας πω, σας συντρίγκαρε να γράψετε αυτό το κομμάτι, τι σκεφτήκατε. Τι με ενέπνευσε, ας πούμε, θα έλεγες. Ναι. Τι σκεφτήκατε, τι σκεφτόσασταν την ώρα που το γράφατε. Γιατί ο Τρόπος είναι ένα απίστευτο τραγούδι και σας το λέω ειλικρινά. Και όχι μόνο ο Τρόπος. Κοίταξε, όταν το έγραφα, δεν σκεφτόμουν κάτι συγκεκριμένο. Απλά πήγαζε πάνω. Έγραφα ένα τραγούδι που μου ερχότανε από μέσα μου. Έγραψα τη μουσική, έγραψα τους στίχους. Το πήγα στο συγκρότημα που είχα τότε, τους Brahms. Το περάσαμε, το κάναμε πρόβα, άρεσε στα παιδιά και εκείνο το βράδυ, την πρώτη φορά που το παίξαμε σε ένα χορό φοιτητικό, θυμάμαι, το παίξαμε 17-18 φορές. Άρεσε τόσο πολύ που δεν μας άφηνε ο κόσμος, το ζητούσε και πάλι. Λοιπόν, όταν το ηχογραφήσαμε, θα πρέπει αυτό να το σημειώσω και ίσως δεν το πολύ έχω πει σε συνεντεύξεις μου, όταν το ηχογραφήσαμε, η παρέα δηλαδή που ήμασταν, ο Άλκης που έπαιζε όργανο, ο Κούλης που έπαιζε κιθάρα, ο Σπόρος ο Βαγγέλης που έπαιζε σαξόφωνο, ο Τζακ που έπαιζε τα τύμπανα, ο Δημήτρης, και εγώ που έπαιζα μπάσο, παίξαμε με τόσο αυθορμητισμό και έτσι όπως το αισθανόμασταν, που η καταγραφή του τρόπου μέχρι και σήμερα όταν θα το βάλει κανείς να το ακούσει, θα δει ότι αυτό το τραγούδι κάτι έχει καταγράψει αυτό το συγκρότημα, το ερασιτεχνικό συγκρότημα που έπαιξε μέσα στο στούντιο με τα δικά του μηχανήματα. Είχαμε κουβαλήσει από τη Θεσσαλονίκη τα δικά μας μηχανήματα, τις δικές μας ηχητικές εγκαταστάσεις και τα πήγαμε και τα στήσαμε στο στούντιο και τραγούδισα και παίξαμε μέσα από τα δικά μας όργανα και μηχανήματα. Αυτό είναι μια καινοτομία, θα έλεγα, στοντιακή. Παίξαμε με τον δικό μας ήχο. Γι' αυτό ο Τρόπος έχει τον δικό του ήχο. Έχει τον ήχο των Olympians. Αυτό είναι πραγματικά για τους μουσικούς. Απευθύνονται στους μουσικούς. Αν με ακούνε νέοι μουσικοί, θα καταλάβουν τι σημαίνει αυτό που λέω. Είχαμε τον δικό μας ήχο. Και όταν κυκλοφόρησε λοιπόν το τραγούδι, ο κόσμος το δέχθηκε με τόση αγάπη, με τόσο έκπληξη, με τόσο κάτι άλλο. Αυτό διαφορετικό. Κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, και έτσι έγινε και η ανατροπή και η επανάσταση και νομίζω ότι από τον τρόπο και μετά άλλαξε αν θέλεις, η ελληνική μουσική ιστορία. Στο χώρο αυτόν της μοντέρνας, της pop μουσικής ή όπως και αν θέλουν να την πούνε, που εμένα με ενοχλεί η ετικέτα, ή κάνεις ωραία μουσική ή δεν κάνεις ωραία μουσική, ή κάνεις μουσική που την αγαπάει ο κόσμος ή που την απορρίπτει ο κόσμος. Ναι, κατάλαβα. Δεν υπάρχει ταυτότητα για μένα, με ενοχλούν οι ταυτότητες και οι δίθεν κυρίως ταυτότητες. Κατάλαβα τι λέτε. Κατάλαβα τι λέτε, κύριε Πασχάλη. Λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να μου πείτε λίγο τι ετοιμάζετε, τι περιμένουμε να δούμε από εσάς τώρα στο επόμενο διάστημα. Κάτι πουλάκια μου είπαν ότι βγαίνει. Καταρχήν, ναι, να σας πω ότι εδώ και 4-5 χρόνια κάνουμε ένα πρόγραμμα με την παρέα που έχουμε, τη μουσική παρέα, τους συνεργάτες μου, τους σημερινούς θα έλεγα Olympians, έτσι ακριβώς, γιατί είμαστε συγκρότημα πραγματικά. Το πρόγραμμα που κάνουμε έχει
επιτυχία, αρέσει τόσο πολύ, ο κόσμος διασκεδάζει τόσο πολύ, που κάποια στιγμή το καλοκαίρι λέω ρε παιδιά, δεν μπαίνουμε στο στούντιο να το καταγράψουμε για να το έχω. Για να το έχω, να μου μείνει έτσι σαν και όλοι μας να το έχουμε, δηλαδή σαν ντοκουμέντο, ξέρω εγώ, για τις τόσες επιτυχίες που κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια. Μπαίνουμε στο στούντιο, το ηχογραφούμε για ιδιωτική χρήση και ακούγοντάς το βλέπω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το πήρα και το πήγα στην Μαργαρίτα τη Μάτσα, στην Μήνος Μάτσας EMI. Ξετρελαθήκανε, το αρπάξανε κυριολεκτικά και κυκλοφόρησε πριν από 2 μήνες σε ηλεκτρονική μορφή σε όλες τις ηλεκτρονικές πλατφόρμες, στο YouTube, στο Spotify, στο Google Play, μάλιστα, ωραία, ναι. σε όλα αυτά. Αν μπει κανείς και χτυπήσει Πασχάλης Live 2018, The Party Goes On. Δηλαδή, The Party Goes On. Το party συνεχίζεται, ναι. Ναι, γιατί πριν από καμιά 20 χρόνια είχα κυκλοφορήσει ένα τριπλό live, το Party on the Rocks. Και αυτό ήταν πολύ μεγάλη επιτυχία. Πλατινένιο, χρυσό, πούλησε πάνω από 200.000 δίσκους. Πείτε μου κύριε Πασχάλη μου, τι κάνετε και δεν έχει επιτυχία? Με ό,τι και να καταπιαστείτε έχει επιτυχία. Καλά, δεν θα το κοκορευτώ και θα το υπερηφανευτώ. Θα το πω εγώ, μην αγχώνεστε. Αλλά τέλος πάντων, για να ολοκληρώσω, ας πούμε, το The Party Goes On σημαίνει το πάρτι συνεχίζεται. Και όντως συνεχίζεται. Τέλεια. Το πάρτι της ζωής μας και το μουσικό μας πάρτι συνεχίζεται. Νομίζω είστε ιδανικότερος. Επίσης, να συμπληρώσω ότι σήμερα μάλιστα με πληροφορήσαν ότι σε 15 μέρες, ίσως σε 20 μέρες, θα κυκλοφορήσει και σε CD, σε μορφή CD, και θα μπορεί κανείς να το βρίσκει στα καταστήματα που πωλείται ή που πουλάνε σήμερα τα CD, δεν ξέρω, στις εφημερίδες, στα περιοδικά, μπορεί και στα περίπτερα. Στα περιοδικά, ναι, και στα περίπτερα. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Πασχάλη. Εγώ προσωπικά, σαν και εκεί, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Ξέρω ότι το πρόγραμμά σας είναι σφιχτό, γιατί θα παρουσιάσετε γιατί στο μόλις Λιβάριο φτάσαμε, σήμερα. κάνουμε sound check κάτω. Ναι. Και ζητώ συγγνώμη και για την πίεση, μπορεί να πειρати. Δεν ξέρω πότε θα παιχθεί αυτό που κάνουμε, αλλά θα παιχθεί σίγουρα μετά από απόψε. Θα παιχθεί πάντως κοντά σε αυτά τα. Όσοι δεν ήρθατε, χάσατε λοιπόν. Να το ξέρετε σίγουρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να έχουμε μια υπέροχη βραδιά. Θα σας απολαύσω σήμερα κάτω. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.